Βεσπασίας, κυνηγός. Παρώ. Θανάστης Πεντώνας, του Γεράσιμου και της Ευδοξίας, κυνηγός. Παρώ. Ξενοφόντος Αρχιξόγρυγας, του Παντελή και της Αγλαΐας, κυνηγός. Τρασύμβουλος Σκάγιας, του Μενέλα και της Αμαλίας, κυνηγός. Παρώ. Μπάμπης Καραμπίνας, του Μυρτιάδη και της Μερκομένης, κυνηγός. Κοσμάς Υποκόπανος, της Άρης και της Μάρης, κυνηγός. Αζόρ, του Μούργου και της Δεκανιέρας, σκύλος κυνηγητικός, το γένος Κοπρίκης. Σωτήρης Τεσκονιστής, πλασία ευτερών του σκονίσματο και παραγενιστής Μαξιραγιών. Τιμόθεος Τέζερ, του Αναστάσιου και της Ευρυδίκης, ο Σωματής Πουλιών. Λάμπρα, χαίρομαι πολύ. Φέρτε τώρα να του μπορούμε. Τι έχει κάνει αυτός εδώ ο έλεγχος? Αυτός εδώ κατηγορούμενος, ήθελα να πω. Γιατί δεν έχει κάνει σώματα, κύριε Πρόεδρε. Πού να σας τα λέω. Πρόκειται πέρυσι σημασμένου κακοποιού. Προγόρημα φύα που λένε. Ντροπή σου, στούσου, ντροπή σου, στούσου. Κατηγορείται για αναλύσμη τα αποτρόπαια εγκλήματα. Δηλαδή, μισό λεπτό. Κατηγορείται για συνωμοσία, κατασκοπία, τροπή, λογοδεσία, παράβαση κάθε επίπεδο στο δάξενου παροίου, αρπαγή, ρογοσταθείο, απίτη, αδερσία, απάτη, ευχαριστία, ηθική, αυτοργία σε κουτσούριμα, απόπειρα παράβαση του νόμου της βαρύτητας, αντίσταση κατά τις αρχές και εσχάτη προδοσία. Μόνο του τα έκαναν όλα αυτά. Μάλιστα, μόνο του. Ντροπή σου, στούσου, ντροπή σου, στούσου. Καλό το μάρτυρα κατηγορίας αριστομένη δίκανο του Θεμιστοκλή και της Φραξιτέ. Κυνηγό, πρώην υποψήφιο δήμαρχο και υπερβολικά αξιόπιστο πρόσωπο. Παρόν, ορκίζονται να πω την αλήθεια και σχεδόν την αλήθεια. Και έξι παραλήθεια. Δικό σου, Μαθηνουσιά. Δικό μου που τα πείτε. Εσύ φέρνεις. Εγώ με τα ίδια μου τα χέρια. Το έδειξε και το κύριε Πρόεδρε.